Καλησπέρα αγαπητοί μου τηλεθεατές, εύχομαι να είστε καλά μετά από το χθεσινό το συμβάν και την αποκάλυψη που κάναμε στο κανάλι. Πιστεύω ότι πάρα πολλοί κόσμος ακόμα είναι σοκαρισμένος. Το ηθικό δίδαγμα που θα ήθελα να μεταφέρω στους τηλεθεατές της Ελλάδας και φυσικά όλους τους Έλληνες ανά τον κόσμο είναι ξεκάθαρο ότι γενικότερα όταν έχουμε τέτοια συμβάντα όπως αυτό με την Γεωργία Μουράτη, ξέρουμε πλέον ότι συνήθως είναι από τον στενό οικογενειακό κύκλο αλλά και το φιλικό και κοινωνικό περιβάλλον. Είναι απίστευτο ότι σε μία εποχή που όλοι μας μαθαίνουμε ή μας μαθαίνουν από μικρή ηλικία να τρέμουμε και να φοβόμαστε τους ξένους, πλέον έχει αποδειχθεί ότι στο 95% αυτών των περιπτώσεων συνήθως οι άνθρωποι οι οποίοι διαπράττουν αυτά τα εγκλήματα είναι άνθρωποι του στενού οικογενειακού περιβάλλοντος. Τώρα, ήταν που δεν θα μάθαινα. Φυσικά και έμαθα τι ακριβώς έπαιζε. Σε αυτήν την περίπτωση που μας έχει τύχει τώρα, παίζαν διάφορα. Αρχικά λοιπόν να σας πω ότι το ζευγάρι αυτό, να ξέρετε, έχει σχέσεις και με τη Νέα Καλλικράτεια. Εκτός από την Καλαμαριά Θεσσαλονίκης, έχει σχέση και με τη Νέα Καλλικράτεια Χαλκιδικής. Για όσους δεν ξέρετε, η Νέα Καλλικράτεια είναι ένα παραθαλάσσιο μέρος όπου πηγαίνουν πάρα πολλοί Θεσσαλονίκης το καλοκαίρι για να κάνουν παραθέρηση και εκεί πέρα φυσικά πάρα πολλοί έχουν και τα τουριστικά τους τα σπίτια, εντάξει, αν το πούμε έτσι, τα παραθεριστικά τους, συγγνώμη. Λοιπόν, τώρα, τι άλλο έμαθα? Έμαθα ότι έπαιζε πάρα πολύ ντρόγκα. Εντάξει, για όσους καταλαβαίνετε την λέξη, προσπαθώ να είμαι όσο πιο διακριτικός γίνεται. Μάλλον και από τις δύο τις πλευρές, μάλλον δηλαδή όλοι πρέπει λίγο πολύ να ήταν εμπλεγμένοι στο κόλπο. Δεν ξέρω βέβαια τώρα σε τι βαθμό έπαιζε όλο αυτό το πράγμα. Επίσης υπάρχει μια υπόνοια ότι αυτός ο τύπος, καλησπέρα σε όλους τους φίλους που θα μπουν στο live chat, υπάρχει μια υπόνοια ότι μάλλον αυτός ο τύπος, εκτός από το θέμα το οικονομικό, ότι δηλαδή υποψιαζότανε μαζί με τον φίλο του ότι εκτός από το ελεεινό ποσό που ανέβασε και η ΕΡΤ πριν από λίγο, τα 80 ευρώ που τις αφαίρεσαν της γυναίκας πριν προβούν στην πράξη από κοινού, διότι ο συνεργός του δήλωσε από κοινού ότι έγινε. Αυτός λέει, ο σύντροφός της ξεκίνησε την πράξη και εγώ στη συνέχεια την αποτελείωσα και φυσικά μαζί μεταφέρανε στον δρόμο, αν δεν απατώμε, από Γαλάτιστα προς Χαλκιδική που είναι. Η Γαλάτιστα είναι στη Θεσσαλονίκη, είναι στα όρια ανάμεσα στη Θεσσαλονίκη και τη Χαλκιδική. Σε εκείνο λοιπόν τον δρόμο, κάπου προς Νέα Τρίγλια, είναι που έριξαν αυτό το μπαούλο όπου υπήρχε μέσα φυσικά η αδικοχαμένη έγκυος. Και αυτό που με φορτώνει εμένα πιο πολύ, και το έδειξα και χθες στην χθεσινή εκπομπή, αυτό που με φορτώνει απίστευτα σε αυτή την υπόθεση είναι ότι αυτός ο τύπος, αλλά και ο φίλος του, και οι δύο δηλαδή, και οι δύο, είναι απίστευτο το πόσο στιγνοί ήταν και πόσο ψυχρά έδρασαν. Και από την πρώτη στιγμή εγώ κατάλαβα ότι συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα μα πάντα, να ξέρετε, παίζουν ουσίες. De facto. Εντάξει, σχεδόν πάντα υπάρχει από πίσω πάθηση στον εγκέφαλο, χοντρή πάθηση στον εγκέφαλο, διότι πάρα πολύ απλά ξέρουμε όλοι ότι κάποιες ουσίες, δεν θέλω τώρα να πω ποιες ουσίες παίζουν, ξέρουμε ότι κάποιες ουσίες, προσέξτε, και διεγείρουν αφενός τον εγκέφαλο, το ξέρουμε αυτό, διεγείρουν τον εγκέφαλο και τις επιθετικές του τις τάσεις, ωραία μέχρι εδώ, ωραία. Και από την άλλη ξέρουμε ότι απενεργοποιούν και το κέντρο της ενσυναίσθησης. Οπότε, αν βάλουμε κάτω από την μία η επιθετικότητα που δημιουργείται, από την άλλη η απενεργοποίηση της ενσυναίσθησης, ακριβώς όπως είχαν κάνει και οι Γερμανοί στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, και σε συνδυασμό με το οικονομικό, γιατί κατά 99% αν έχω πιάσει πολύ καλά τον παλμό της υπόθεσης και πιστεύω ότι δεν θα βγω ψεύτης, μάλλον παίζεται και κάτι οικονομικό πέραν των όσων έχει δηλωθεί μέχρι σήμερα από αυτούς τους δύο τους τυπάδες. Τώρα, να πω κάτι ακόμα, ότι υπάρχει και ένα μικρό ενδεχόμενο, το οποίο φυσικά δεν μπορούμε με τίποτα να το διασταυρώσουμε, να υπήρχε και μια κόντρα μεταξύ τους. Πιστεύω ότι όσοι είστε έξω στην κοινωνία καταλαβαίνετε ακριβώς τι παίζει. Η κοπέλα ήταν έγκυος λοιπόν 3 μηνών. Υπάρχει ένα ενδεχόμενο
Εννοείται να έλεγε αυτός στην κοπέλα ότι κοίταξε να δεις, εγώ δεν υπάρχει περίπτωση, δεν μπορώ να ταΐζω 4 στόματα. Ήδη ταΐζω εμένα, εσένα και το παιδί σου, το 13χρονο, εγώ μάλλον, έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι τώρα, δεν μπορώ να θρέψω ακόμα ένα παιδί. Και μπορεί και εκεί πέρα πάνω να παίχτηκαν καυγάδες, το κρατάς, το ρίχνεις, το θέλω, το κρατάω, εντάξει. Μπορεί να παίχτηκαν, λέω, δεν είμαι σίγουρος, δεν το ξέρουμε αυτό, γιατί δεν μπορεί μέχρι στιγμής να καταλάβει κανείς ποιο ήταν το βαθύτερο κίνητρο. Και όπως είπα και στη χθεσινή μου την εκπομπή, για όσους έκατσαν και την είδαν, ξέρω ότι ήταν μια πάρα πολύ σκληρή εκπομπή, το ξέρω. Βγήκα εκτός εαυτού και έπρεπε να βγω εκτός εαυτού για να εκφράσω την συλλογική αγανάκτηση που νιώθουμε πλέον σαν Έλληνες όταν αυτά τα φρικτά εγκλήματα δεν τιμωρούνται όπως θα έπρεπε να τιμωρούνται από τον νομοθέτη, και πιστεύω ότι εκφράζω το 98%, το 99% των συμπολιτών μου που βρίσκονται εκεί έξω. Εύχομαι κάποια στιγμή, αν και κάτι παίζεται τώρα τελευταία με τον νομοθέτη, κάτι πάει να αλλάξει. Εύχομαι λοιπόν στο άμεσο μέλλον, και από τον παλμό αυτής της εκπομπής και από τον παλμό που δίνουν άλλες εκπομπές, να αρχίσει σιγά σιγά να οριμάζει επιτέλους ο νομοθέτης του ποινικού δικαίου στην Ελλάδα και να αρχίσει να καταλαβαίνει ότι τέτοια εγκλήματα θα πρέπει να τιμωρούνται ακόμα πιο αυστηρά και όχι απλά μόνο με 25 χρόνια κανονικής κάθυρξης. Εντάξει. Αυτή είναι η δικιά μου γνώμη και πιστεύω ότι, όπως είπα και χθες, συμφωνείτε μαζί μου οι περισσότεροι. Τώρα, ηθικό δίδαγμα της ημέρας. Επαναλαμβάνω αυτό που είπα και πριν, ότι συνήθως πρέπει να φοβόμαστε το στενό μας το περιβάλλον. Και όπως είπα και χθες με πολύ έντονο παλμό στις κυρίες που είναι εκεί έξω και σε όσες κυρίες παρακολουθούν αυτό το κανάλι, θα πρέπει επιτέλους οι γυναίκες να μάθουν πρώτον την αξία τους, να έχουν υπερηφάνεια, να έχουν τον εαυτό τους ψηλά, να μην έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθηση. Από την άλλη οι σωστοί άντρες θα πρέπει να μάθουν ότι, άκου να δεις κάτι αδερφέ, έχει τελειώσει το πράγμα με την τύπισσα, τέλος. Την παρατάς, την αφήνεις να σηκωθεί να φύγει. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν έξω και αλλού πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια. Οπότε καταλαβαίνω ότι πάρα πολλά από αυτά που συμβαίνουν έξω στην κοινωνία τα κάνουν άνδρες πεισματάριδες, άνδρες που απλά δεν μπορούν να κάνουν αυτό που λένε οι Αμερικάνοι let go. Δεν μπορούν να αφήσουν, ρε φίλε. Δεν μπορούν να αφήσουν την άλλη να σηκωθεί να φύγει και δεν μπορούν να δεχτεί ο εγωισμός τους το γεγονός ότι η άλλη, ρε φίλε, ναι, έχει ξενερώσει με την πάρτη σου, είτε είναι θέμα βιολογίας, είτε είναι θέμα χημείας, είτε είναι θέμα νευροδιαβαστών. Δεν έχει σημασία τι έχει γίνει. Η άλλη έχει αποφασίσει να την κάνει. Ας την να φύγει. Τελείωσε το πράγμα. Δεν μπορείς να το σώσεις. Ωραία. Οπότε το μήνυμά μου είναι και προς τους άντρες. Όταν οι γυναίκες σας, σε εισαγωγικά, σας καθαρίζουν τη σχέση, φεύγετε. Παίρνετε τα μπογαλάκια σας, ξαφανίζεστε, δόξα τω Θεώ, να κάνετε το σταυρό σας, όσοι τον κάνετε. Εντάξει, να κάνετε το σταυρό σας που υπάρχουν έξω κι άλλες πάρα πολλές γυναίκες και πλέον η κοινωνία μας δίνει την δυνατότητα για γνωριμίες. Υπάρχουν τόσα μέσα, είτε Facebook, είτε Insta, είτε TikTok, ό,τι μπορείς να φανταστείς, από Tinder, Minder, από οποιοδήποτε κοινωνικό μέσο πλέον μπορεί ο καθένας να βγάλει μια γκόμενα, έναν γκόμενο, να κάνει μια καινούρια σχέση, να κάνει μια νέα αρχή. Οπότε κάνεις delete το παλιό σου και δέχεσαι το καινούριο. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε σαν κοινωνία επιτέλους να μπορέσουμε να οριμάσουμε. Εντάξει, αυτό το μήνυμα μου είναι για τους άντρες. Ηθικό δίδαγμα. Για τις γυναίκες τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα. Το ξέρω. Γιατί υπάρχουν στη μέση παιδιά, γιατί υπάρχουν στη μέση οι γονείς, υπάρχει πίεση από την κοινωνία, υπάρχει πίεση από το περιβάλλον. Ναι, κάνει υπομονή, μείνε μαζί του. Όχι, δεν θα κάνετε καθόλου υπομονή για κανέναν. Πρώτα απ' όλα θα κοιτάζετε να σώσετε το δικό σας το τομάρι. Και αν αντιλαμβάνεστε για τον οποιοδήποτε λόγο ότι ο άλλος γίνεται επιθετικός, θα ενημερώνετε άμεσα, όσο πιο άμεσα μπορείτε.
όλο σας το οικογενειακό και το φιλικό το περιβάλλον, το οποίο έχει αντράκια τα οποία είναι δυνατά και μπορούν τον άλλον να τον βάλουν στη θέση του και να του τρίξουν τα δόντια πριν πάρει πολύ αέρα, προσέξτε αυτήν την υποσημείωση, πριν πάρει πολύ αέρα το μυαλό του. Εδώ παίζονται όλα. Πριν ξεφύγει, πριν πιστέψει ότι μπορεί να σου κάνει κακό, πριν καταλάβει ότι ναι, κοίτα, η μπογιά μου περνάει. Μην τους αφήνετε να περνάει η μπογιά τους για ούτε ένα δευτερόλεπτο. Αν έχω καταλάβει κάτι από αυτόν τον κόσμο, είναι ότι τον άλλον όσο του δίνεις το περιθώριο να σου την κάνει, τόσο παίρνει αέρα. Και επειδή πριν από λίγο διάβασα ένα σχόλιο που μου έγραψε τώρα τύπος είναι, τύπησα είναι, δεν ξέρω τι είναι και λέει, τι λέει, να γίνουμε λέει σαν και σένα που εσύ λες ότι όποιος πλησιάσει στην αυλή σου θα τον ξεκάνεις. Εννοείται, γιατί όχι, δεν κατάλαβα, ή αυτός ή εγώ. Και αυτό που απάντησα φυσικά είναι ξεκάθαρο. Αν είναι να παιχτεί η δικιά μου η ζωή ή η δικιά του η ζωή του οποιοδήποτε είναι αυτού, εννοείται πως εγώ θα επιλέξω τη δικιά μου τη ζωή. Εννοείται. Το τι θα γίνει μετά, ας όψετε. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Θα σηκωθώ να φύγω. Οποιοςδήποτε θα κάνει κάτι τέτοιο. Θα σηκωθώ, δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα φύγω σκασαρχείο, σε άλλη χώρα, φυλακή. Δεν με ενδιαφέρει. Θα είμαι εγώ στη ζωή. Θα είμαι ζωντανός. Θα τον έχω βάλει τον άλλον εκεί που πρέπει να είναι. Τελείωσε. Εννοείται πως όταν θα τεθεί ζήτημα εγώ ή ο άλλος, είναι για μένα πάντα ο άλλος. Πάντα. Και δεν μπορώ να καταλάβω πως μερικοί πιστεύουν ότι η ανθρώπινη φύση είναι τυθασεύσιμη και ότι μπορεί ο άλλος να αλλάξει. Μην έχετε αυταπάτες. Μην έχετε αυταπάτες. Δεν αλλάζει ο άλλος. Όταν λέμε ότι ο άλλος δεν αλλάζει, δεν αλλάζει. Θυμηθείτε, ο λαός λέει, ο άνθρωπος γεννιέται. Δεν γίνεται. Ο άνθρωπος γεννιέται. Δεν γίνεται. Δεν μπορείς τον άλλο να τον αλλάξεις. Μέσα σε 10 χρόνια, από τα 30 έως τα 40, το πολύ ο άλλος να κάνει κάποιες μικροαλλαγές οι οποίες σχετίζονται πάνω κάτω με την ζωή του. Αλλά μέχρι εκεί να δεις ραγδαίες αλλαγές, δεν υπάρχει περίπτωση. Θυμηθείτε, τι είναι να τρελαθεί ο άνθρωπος και π.χ. να εκδηλώσει σχιζοφρένεια. Τι είναι? Ένα και μόνο μεγάλο και ισχυρό τραυματικό γεγονός. Ένα μεγάλο τραυματικό γεγονός. Π.χ. ένας χωρισμός μπορεί να οδηγήσει έναν άντρα ή μια γυναίκα στη σχιζοφρένεια. Τι μας διδάσκει λοιπόν αυτό? Η νευρολογία τι διδάσκει? Ότι ο άνθρωπος πρέπει να είναι ναπολιτάνος, να είναι ζεν, να μπορεί να γουστάρει τη χαλάρωση, να ηρεμεί, να φεύγει από τοξικές σχέσεις, να φεύγει από ανθρώπους που είναι αρνητικοί. Αυτούς όλους πρέπει να τους κάνετε πέρα, να τους εξαφανίζετε από τη ζωή σας. Άκου να δεις. Δεν είσαι καλός μαζί μου. Σήκω, φύγε, να είσαι κακός όπου εσύ γουστάρεις. Αλλά εγώ σαν Γιάννης, εγώ σαν Χριστίνα, σαν Μαρία, Σταύρος, σαν Αλίκη, δεν σου δίνω το δικαίωμα να μου κάνεις κακό. Και αυτός μετά τι γίνεται? Αυτός μετά, επειδή εσύ τον βάζεις στη θέση σου, αναγκάζεται να αλλάξει χαρακτήρα. Γιατί σου λέει, κάτσε ρε εσύ, δεν περνάει η μπογιά μου στο Γιάννη, δεν περνάει η μπογιά μου στη Χριστίνα, δεν περνάει η μπογιά μου στον Μάρκο, στον Μάριο, ούτω καθεξής. Κάτι εγώ πρέπει να κάνω, κάτι με μένα δεν πάει καλά. Οπότε εσείς είστε σαν κοινωνικό σύνολο αυτοί που δείχνετε στον άλλον ότι αυτός δεν είναι καλά. Και για να γίνει καλά θα πρέπει να αλλάξει. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Οπότε εύχομαι το ηθικό δίδαγμα αυτής της ημέρας να το συγκρατήσουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Όσοι είστε φίλοι στο κανάλι, πάρτε αυτό το βίντεο, ειδικά οι γυναίκες. Το τονίζω, ειδικά οι γυναίκες. Κοινοποιήστε το σε φίλες σας. Αυτό το βίντεο είναι μόλις 14 λεπτά. Να το δούνε και οι άντρες, να το κοινοποιήσετε φυσικά και να κάνετε και like. Τουλάχιστον όσοι συμφωνείτε με τη γραμμή που δίνω. Και οι άντρες να δουν το βίντεο αυτό για να καταλάβουν πως αν σε χωρίσει κάποια δεν έχει έρθει και το τέλος του κόσμου. Να,
Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ, έξω ο ντουνιάς είναι γεμάτο όμορφες και καλές γυναίκες. Γιατί να μην πηγαίνετε σε εκείνες και να πηγαίνετε εσείς τοξικές. Έτσι. Αυτά από μένα, παιδιά. Όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, και τώρα μόλις, κάντε φυσικά like στην εκπομπή, εγγραφείτε στο κανάλι αυτό και παρακολουθήστε πιο πολλές εκπομπές του καναλιού που θα τις βρείτε είτε πατώντας πάνω στο hashtag θετικός είτε στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Από μένα ένα καλό μεσημέρι σε όλους. Να είστε καλά. Γεια σας.